Στα δύο κέντρα ιατρικής διατροφολογίας που ηγούμε, καθημερινά συζητάω για τις διατροφικές συνήθειες δεκάδων πελατών που παρακολουθώ εγώ και η ομάδα μου και είναι μια σειρά από μυστικά και συμβουλές που ακούω ξανά και ξανά, που προσπαθούν πολλοί πελάτες μου να εφαρμόσουν, που δυστυχώς δεν είναι καθόλου χρήσιμα, τόσο για απώλεια βάρους όσο και για σωστή διατροφή γενικά. Σήμερα θα σας πω ποια είναι αυτά και γιατί πρέπει να σταματήσετε να προσπαθείτε να τα εφαρμόσετε στην καθημερινότητά σας. Πρέπει να τρως πρωινό ακόμα και αν δεν πεινάς. Το πρωινό είναι ένα εξαιρετικά χρήσιμο γεύμα και αν κάποιος έχει συνηθίσει να το τρώει, τότε θα επενδύσω χρόνο και προσπάθεια στο να το κάνω όσο πιο υγιεινό γίνεται. Αν όμως κάποιος δεν τρώει πρωινό, σε καμιά περίπτωση δεν θα τον αναγκάσω να ξεκινήσει να τρώει. Δεν πιστεύω ότι η σωστή διατροφή απαιτεί πρωινό. Μπορεί κάποιος να ακολουθεί μια εξαιρετική διατροφή χωρίς να τρώει πρωινό. Μάλιστα, οι μελέτες είναι αρκετά αντικρουόμενες στο κατά πόσο το πρωινό μπορεί να βοηθήσει στην απώλεια βάρους. Υπάρχουν αρκετές μελέτες που δείχνουν ότι το πρωινό βοηθάει στην απώλεια βάρους, αλλά υπάρχουν κι άλλες τόσες που δείχνουν ότι δεν βοηθάει ή ακόμα και ότι έχει το αντίθετο αποτέλεσμα, δηλαδή οδηγεί σε αύξηση βάρους. Μην ζυγίζεστε κάθε μέρα. Η συχνότητα με την οποία ζυγίζεται ο καθένας είναι κάτι εντελώς εξατομικευμένο. Σε κάποια άτομα ταιριάζει να ζυγίζονται καθημερινά, ενώ σε κάποια άτομα ταιριάζει να ζυγίζονται κάθε μήνα. Η αλήθεια είναι ότι από μέρα σε μέρα τα υγρά μπορεί να αυξομειώνονται έντονα στον οργανισμό, ειδικά στις γυναίκες, και αυτές οι αλλαγές να τρομάζουν έναν άνθρωπο που προσπαθεί να χάσει βάρος. Αν όμως το καταλάβει αυτό, καταλάβει δηλαδή ότι είναι κάτι φυσιολογικό και αναμενόμενο, τότε το να ζυγίζεται κάθε μέρα είναι αποδεκτό. Δεν είναι η καλύτερη λύση για όλους. Για κάποιους όμως είναι. Πρέπει να χάνουμε βάρος αργά. Ο ρυθμός της απώλειας βάρους αλλάζει σημαντικά από άνθρωπο σε άνθρωπο και εξαρτάται από πολλούς παράγοντες. Ένα άτομο που πήρε πολλά κιλά απότομα τους τελευταίους λίγους μήνες, για οποιονδήποτε λόγο χειροτέρευσε κατακόρυφα η διατροφή του, δεν είναι απίθανο να χάσει αρκετά κιλά τον πρώτο μήνα. Μεγάλο μέρος δηλαδή από τα κιλά που πήρε πρόσφατα να τα χάσει αρκετά γρήγορα. Δεν είναι κακό. Από την άλλη, δεν είναι αναγκαίο. Ο ρυθμός που χάνει κάποιος κιλά εξαρτάται από πολλούς παράγοντες. Και ένα από τα σημαντικότερα κομμάτια της δουλειάς μας είναι να κρίνουμε αν αυτός ο ρυθμός είναι ικανοποιητικός όταν κάποιος ακολουθεί ένα πρόγραμμα διατροφής για απώλεια βάρους. Για να χάσεις βάρος χρειάζεται αερόβια γυμναστική. Η γυμναστική έχει άπειρα ωφέλη για την υγεία και γι' αυτό τη συστήνω. Από την άλλη, δεν υπάρχει γυμναστική ιδανική για την απώλεια βάρους. Η ιδανική γυμναστική για απώλεια βάρους είναι αυτή που πρόκειται να κάνει κάποιος. Οποιαδήποτε γυμναστική θα βοηθήσει στην απώλεια βάρους, αν συνδυαστεί με το κατάλληλο πρόγραμμα διατροφής. Πρέπει να κόψεις τους υδατάνθρακες. Μεγάλο μέρος των ανθρώπων που ενημερώνονται για θέματα διατροφής ενημερώνονται από ιστοσελίδες γραμμένες στα αγγλικά, τυπικά από ειδικούς διατροφείς που εργάζονται στην Αμερική ή τη Μεγάλη Βρετανία. Σε αυτές τις χώρες η μεσογειακή διατροφή δεν είναι συνηθισμένη και όταν λένε υδατάνθρακες εννοούν τη ζάχαρη και το λευκό αλεύρι. Στη μεσογειακή διατροφή οι υδατάνθρακες είναι τα όσπρια, τα ριζώδη λαχανικά και τα φρούτα. Αν κάποιος επιχειρήσει να κόψει τους υδατάνθρακες, να ακολουθήσει δηλαδή αυτή την οδηγία κατά γράμμα, μαζί με τη ζάχαρη και το αλεύρι, πρέπει να πετάξει και τα όσπρια, τα ριζώδη λαχανικά και τα φρούτα. Αυτό είναι πάρα πολύ κακή ιδέα, γιατί θα κάνει τη διατροφή του σίγουρα πολύ χειρότερη. Σε καμιά περίπτωση δεν πρέπει να κόψετε τους υδατάνθρακες. Αυτό που σε μερικές περιπτώσεις είναι χρήσιμο είναι να αντικαταστήσετε τα γλυκά με τα γλυκά της φύσης, δηλαδή τα φρούτα. Και τα αρτοποιήματα από λευκό αλεύρι με αρτοποιήματα ολικής. Αυτό συνήθως αρκεί. Πρέπει να κόψεις τα λιπαρά. Στην Αμερική, πριν δαιμονοποιηθούν οι υδατάνθρακες, είχαν δαιμονοποιηθεί για 2 δεκαετίες τα λιπαρά. Αυτές τις συμβουλές συνήθως θα τις ακούσετε από πιο παραδοσιακούς ειδικούς διατροφής, καθώς οι μοντέρνοι κηρύσσουν με πάθος τη διακοπή των υδατανθράκων. Όμως, αν κάποιος ακολουθεί την παραδοσιακή μεσογειακή διατροφή, τότε σχεδόν το 40% της ενέργειας που καταναλώνει πρέπει να προέρχεται από έλαια και λιπαρά, που στην προκειμένη περίπτωση εννοούμε κατά κύριο λόγο το ελαιόλαδο. Άρα η οδηγία διακοπής των λιπαρών είναι άστοχη όταν κάποιος προσπαθεί να εφαρμόσει την πιο υγιεινή διατροφή του κόσμου, που είναι η μεσογειακή. Πρέπει να τρως πολλά μικρά γεύματα. Κάτι που ακούω συνέχεια στο γιατρείο και με κάνει να κριντζάρω, όπως λένε και οι νέοι, είναι «Γιατρέ, έχω πάντα μαζί μου μια μπάρα δημητριακών γιατί πρέπει κάθε 2 με 3 ώρες να βάλω κάτι στο στομάχι μου για να μην πέσει ο μεταβολισμός». Άσε το μεταβολισμό σου να πέσει, αγαπητέ μου.
Δεν είναι ανάγκη να φας μπάρα δημητριακών που αποτελείται από ζάχαρη, αλεύρι και επεξεργασμένα σπορέλαια κακής ποιότητας. Καλύτερα να μην φας τίποτα. Καλύτερα να αφήσεις άδειο το στομάχι. Αν πέσει και λίγο ο μεταβολισμός, δεν χάθηκε ο κόσμος. Αρκεί όταν θα τον ξανανεβάσεις αυτό να γίνει με ένα υγιεινό και νόστιμο γεύμα. Πρέπει να παρακολουθείς τις θερμίδες. Σε αντίθεση με αυτό που πιστεύουν οι περισσότεροι, ο οργανισμός μας δεν είναι κουμπαράς. Δεν βάζεις 5 και έχεις 5 και αν βάλεις άλλα 5 έχεις 10. Και αν πάρεις 3 σου μένουν 7. Ο οργανισμός μας είναι δυναμικός και ο μεταβολισμός μας αλλάζει συνέχεια ανάλογα με τις καθημερινές μας επιλογές στη διατροφή, τη δραστηριότητα και τον τρόπο ζωής. Κάθε φορά που τρώμε ένα υγιεινό γεύμα, ο μεταβολισμός ανεβαίνει. Κάθε φορά που τρώμε ένα ανθυγιεινό γεύμα, ανεξάρτητα από τις θερμίδες του, ο μεταβολισμός ανεβαίνει λιγότερο. Ο σκοπός της σωστής διατροφής είναι να τρώμε όσο γίνεται περισσότερο από τις υγιεινές τροφές, όπως τα όσπρια, τα λαδερά, τα λαχανικά, τους ξηρούς καρπούς, τα φρούτα, τα ψάρια και λίγο κρέας, έτσι ώστε να είμαστε χορτασμένοι και υγιείς. Αν κάποιος τρώει υγιεινά, δεν είναι ανάγκη να καταπιέζει την πείνα του για να μην πάρει βάρος. Τρώγοντας παραδοσιακή μεσογειακή διατροφή και αποφεύγοντας τα βιομηχανοποιημένα διατροφικά σκουπίδια, μπορεί να είναι και χορτασμένος και το βάρος του να είναι φυσιολογικό, χωρίς να χρειάζεται να τρώει με τη ζυγαριά και το ρολόι. Μπορεί να ακολουθήσει την πείνα του. Αυτά είναι τα μυστικά που ακούω συχνότερα να μου μεταφέρουν οι πελάτες μου στα 2 κέντρα ιατρικής διατροφολογίας που ηγούμε, ως σωστές και έξυπνες συμβουλές για απώλεια βάρους, που συνήθως δεν έχουν κανένα αποτέλεσμα ή ακόμα μπορεί να έχουν και το αντίθετο αποτέλεσμα. Φυσικά, οι λόγοι που μπορεί κάποιος να δυσκολεύεται να χάσει βάρος είναι πολλοί. Αν σας ενδιαφέρει να τους μελετήσετε περισσότερο, έχω δημοσιεύσει στο παρελθόν 4 βίντεο που τους αναλύω έναν προς έναν. Και σας συστήνω να ξεκινήσετε από το πρώτο που εμφανίζεται αυτή τη στιγμή στα δεξιά μου. Σας ευχαριστώ πολύ.